Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις, στις 9 η ώρα ανεβαίνει και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Για πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Ποια είναι η ενέργεια η σημερινή. Για να δούμε. 3 πεντάκτηνα, βρίσκεστε σε μία κατάσταση που παλεύετε για αυτά που θέλετε να κατακτήσετε, μέσα βέβαια από πολλές ικανότητες που έχετε. Μια συνεργασία τώρα θέλετε να κάνετε, ίσως τα επαγγελματικά σας, ίσως νιώθετε ότι πρέπει να δουλέψετε μαζί με κάποια άλλα πρόσωπα για να είναι καλύτερη η ενέργειά σας. Λίγο πιο συντηρητικοί γίνεστε αυτό το χρονικό διάστημα. Επίσης έχετε κάποιους κοινούς στόχους, όπως έλεγα πριν, με κάποια άτομα τα οποία μπορεί να οδηγήσουν σε κάτι πολύ όμορφο μέσα στο χρόνο. Και κάποιοι από εσάς λέει μαθαίνετε, κάνετε εκπαίδευση για να μαζέψετε ενέργεια πάνω σε αυτά που θέλετε να κάνετε. Άρα είστε σε αναζήτηση στα επαγγελματικά σας, στην σταθερότητα, να φέρετε σταθερότητα στη ζωή σας. Πολύ ωραία ενέργεια βγάλατε, 3 πεντάκτηνα. 8 πεντάκτηνα η μεγάλη αίρια και ο υπότης των πεντάκτηνων, μάλιστα. Είστε σε μια φάση λοιπόν που βλέπετε τα πράγματα πολύ πρακτικά, διαισθάνεστε ότι αλλάζουν όλα γύρω σας, όλα. Βέβαια εδώ και καιρό προσπαθούσαν να αλλάξουν, εσείς όμως επειδή είστε άτομα τα οποία θέλετε να τα κάνετε όλα τέλεια ή τέλος πάντων όσο μπορείτε, και είχατε και κάποιες φιλοδοξίες οι οποίες είπαμε θέλουν μια τεχνική, κάπως κάτι να μάθετε πάνω σε αυτό, σας πήρε καιρό. Όσο αφορά τώρα τα ερωτικά, που είναι το κυρίως θέμα μας εδώ, δείχνει ότι κάποιος προσπαθεί να εκπαιδευτεί, εκπαιδεύτηκε, εκπαιδεύεται τώρα και το άλλο άτομο που σε ενδιαφέρει, για το ότι πρέπει να έρθει, όχι πρέπει, ότι θέλει να έρθει, αλλά πρέπει να το κάνει σωστά, να γίνει καλύτερος ή καλύτερη, αν είσαι αγόρι που ακούς, να γίνει καλύτερος και να συγκεντρωθεί στη δική σας σχέση, να αφοσιωθεί και κάνει σκληρή δουλειά, λέει, με τον εαυτό του αυτό το άτομο και βάζει και αυτό το άτομο υψηλά στάνταρ στο κομμάτι αφοσίωση, γιατί προφανώς στο παρελθόν δεν είχαμε εδώ αφοσίωση, και με τον υπότι πεντάκτηνο δείχνει ότι τώρα με πρακτικό τρόπο θα μπορείς να βασιστείς σε αυτόν τον άνθρωπο. Πρόσεξε να μην παρεξηγηθούμε. Δεν θέλω να πέσεις πάνω του και να πεις «Α, βασίζομαι σε σένα, δεν κάνω τίποτα εγώ». Όχι, αλλά να βασιστείς, γιατί μάλλον στο παρελθόν δεν μπορούσες να βασιστείς. Βέβαια, έρχεται αργά και σταθερά. Αυτό το κρατάμε. Δηλαδή δεν θα έρθει γρήγορα. Βασικά είναι να έρθει άμεσα τώρα, αλλά άργησε. Εντάξει. Και λέει ότι για την αγάπη σας θα είναι πολύ ανταποδοτικός. Δηλαδή αυτό που του προσφέρετε ή της προσφέρετε θα έχει ανταπόδοση. Μάλιστα, πολύ ωραία μας ξεκινάει. Πολύ καλά. Για να δούμε. Τι θα μας πει άλλο. Καιρός είναι για αυτή τη δικαίωση λοιπόν, που είπαμε ότι αυτή η κάρτα έχει να κάνει, αν έχεις δικαστήρια είναι άλλο θέμα, θα δικαιωθείς. Αν δεν έχεις δικαστήρια έχει να κάνει με μια νομική δικαίωση, μια νομική αλήθεια που έχει να κάνει με το κάρμα μας, τις αιτίες που πληρώσαμε κάρμα, άρα θα βγουν στην επιφάνεια και για ποιο λόγο πληρώθηκε το κάρμα, θα το μάθεις δηλαδή, θα σου φανερωθούν όλα τα γεγονότα. Επίσης λέει ότι εδώ
κάποιοι θα είναι υπόλογοι γι' αυτό, δηλαδή θα δώσουν λόγο αν κάποιος σας έχει πειράξει. Και ξεκινάμε δικαίωση στην αγάπη με τον άσο των κυπέλων, τι ωραία. Αγάπη εδώ, και θα το πιάσετε από την αρχή σαν να γνωριζόσαστε πρώτη φορά, έχοντας την εμπειρία όμως του παρελθόντος. Συγκλονιστικό είναι αυτό να ξέρεις. Μία πρόταση σου κάνει αυτό το άτομο μέσα από μηνύματα, επικοινωνίες. Εάν είσαστε σε φάση διαζυγίου, μπορεί να σταματήσει αυτό για να το ξαναπιάσετε από την αρχή. Αν έχετε πάρει διαζύγιο, πάλι μπορείτε να το πιάσετε από την αρχή. Γενικά υπάρχει μια τέτοια ενέργεια. Έχουμε όμως και πρόταση γάμου εδώ για κάποιους. Μακάρι ρε παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι με τους 5 ράβους εδώ υπάρχει μία διαμάχη. Κάποιος μάχεται για σένα και είναι το άλλο άτομο. Δεν ξέρω αν είναι λιοντάρι στο ζώδιο. Αλλά δίνει μία μάχη γιατί λέει κάποιοι φέρνουν μία ένταση για εσάς, έχουν διαφορετική άποψη για εσάς, βάζουν όλο εμπόδια, δυσκολίες, κάποιοι σας ανταγωνίζονται. Μπορεί να είναι η μαμά, η αδερφή, μια πρώην γυναίκα, μια πρώην φίλη. Υπάρχει έτσι ένας ανταγωνισμός και μια επιθετικότητα. Πολύ εγωισμός, πάρα πολύ εγωισμός από τα άλλα πρόσωπα προς το πρόσωπό σας. Αυτό τώρα έχει να κάνει, όπως σου είπαμε, γυναίκες και οτιδήποτε, αυτό που σου ανέφερα λίγο πριν. Έτσι λοιπόν αυτός ο άνθρωπος μάχεται για σένα. Επίσης λέει ότι είχε να κάνει και με χρήματα οικονομικά, 5 πεντάκτηνα, και στο παρελθόν να έκανε και κάποιες βλακίες εδώ οικονομικές, ώστε να περνάει και κάποιο δύσκολο χρονικό διάστημα μαζεμένος, γιατί έφερε τον εαυτό του σε ένα δύσκολο χρονικό διάστημα, γιατί είχε χάσει την πνευματική του και πνευματική φτώχεια και στην κυριολεξία, και για κάποιο διάστημα ίσως απομονώθηκε για να καταφέρει να ανταπεξέλθει. Και αυτό μπορεί να είναι ένας λόγος που καθυστερεί, και ειδικά αν είναι βασιλιάς ράβδων. Αυτό που σου βγαίνει τώρα τελευταία, πάρα πολύ βγαίνει και στα live βγαίνει πάρα πολύ αυτό σαν ιστορία, αλλά κάτι θα συμβεί γρήγορο σε σχέση με αυτή την ιστορία που βλέπουμε, ειδικά αν είναι βασιλιάς ράβδων, ο οποίος είναι ένας τύπος που δεν δέχεται την ήττα και έχει ηττηθεί, γιατί εδώ δείχνει ότι έχει ηττηθεί λόγω ότι έκανε λάθος επιλογές. Αν είναι λοιπόν ένας τέτοιος βασιλιάς, είναι λογικό, είπαμε, να καθυστερεί, γιατί θέλει να έρθει πίσω ως ηγέτης, μάλιστα. Ο δεύτερος άσος με τον άσο των ξυφών, θα τα βάλετε κάτω, γιατί λέει ότι θα τα δείτε από μια άλλη ψυχική καθαρότητα τα πράγματα. Έχει καθαρίσει η άβρα αυτού του ανθρώπου, και ίσως και η δική σου να μην έχεις φοβίες πια. Θέλει οπωσδήποτε να πετύχει αυτή τη φορά η σχέση σας. Κοίταξε, μιλάω για την επανασύνδεση, αλλά εδώ πέρα είναι και κάλλιστα και καινούρια γνωριμία, να ξέρεις. Αλλά θα σου πω λίγο όταν να τελειώσω την επανασύνδεση, και θα σου πω και για την καινούρια γνωριμία. Γιατί κάποιοι θα έχετε καινούρια γνωριμία μέσα από μια καταστροφή που ζήσατε στο παρελθόν. Υπάρχει μια τέτοια ενέργεια εδώ. Τέλος πάντων, το πιο ωραίο εδώ είναι ότι νιώθει ανάλαφρος αυτός ο άνθρωπος, δηλαδή τα βάζει κάπως τα πράγματα σε μια σειρά, αυτό είναι το καλό, με κάποιον τρόπο, και καθαρίζει την άβρα του και την ενέργειά του για να έρθει σε εσένα, και με τα 3 κύπελα τώρα θα προσπαθήσει να το κάνει με έναν τρόπο που να το κάνει πάλι μέσα από μία συνεργασία, δηλαδή να συνεργαστεί με κάποιον για να βρεθείτε μαζί. Σαν να ζητάει βοήθεια λοιπόν με κάποιο άλλο πρόσωπο να σε καλέσει, να βρεθείτε σε έναν χώρο διασκέδασης, σε έναν γάμο, σε μία βάφτιση, έχουμε και αυτά. Έτσι, 3 κύπελα είναι κοινωνικά γεγονότα. Χαρούμενα, τα οποία μπορεί να το δεις ξαφνικά μπροστά σου ή να την δεις ξαφνικά μπροστά σου και πεις τι έγινε ρε παιδιά εδώ πέρα, αλλά θα είναι, ξέρεις, συμφωνημένο αυτό. Για να δούμε. Ω, διαβολάκι, εντάξει.
Λείπει ο Μάρτης από τη Σαρακοστή, δεν λείπει, είναι πάντα, πετάγεται και είναι και κεντρική ενέργεια, μάλιστα. Με το διαβολάκι μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος είχε πολλές αιμονές, ίσως είχε πολύ ζήλια και από τη ζήλια που είχε να εξέφραζε ό,τι έκανε στο παρελθόν με λάθος τρόπο. Δηλαδή να έχει ακραίες συμπεριφορές για να, λόγω είπαμε βασιλιάς Ράβδων, πρόσεξε, δεν θέλει να πιστέψει, να σε αφήνει να πιστεύεις ότι ζηλεύει, άρα κάνει άλλα πράγματα και βγαίνει κακία ή αιμονές. Αιμονές λοιπόν με τη ζήλια, με φοβίες, αυτός ο άνθρωπος τοξικότητα είχε και έκανε κατάχρηση των υλικών πραγμάτων που είχατε μεταξύ σας, ίσως είχε σε κάτι εθισμό, από αυτά τα πράγματα έπρεπε, του βάλατε όρια, εδώ δείχνει ότι βάλατε όρια, και ίσως και αυτός τώρα να είναι από αυτούς που θα είναι υπόλογοι για την αδικία που κάνανε σε εσάς, μάλιστα. Όμως είναι το άλλο σου μισό, τι να κάνουμε τώρα, συγγνώμη για τους θορύβους παιδιά, δεν γίνεται όμως αλλιώς. Με συγχωρείτε. Με τα δύο κύπελα λοιπόν είναι αυτός που λέει ότι περίμενε με θα έρθω, μην με αφήνεις, μην με εγκαταλείπεις. Δύο κύπελα. Ενωμένη αγάπη λέει εδώ και έχετε αυτή τη στιγμή που μιλάμε αμοιβαία έλξη και ερωτική, γιατί δεν μπορείτε να βρείτε πουθενά εσείς σαν αυτόν ερωτικά, ούτε αυτό σαν εσάς. Και τώρα λέει ότι σας σέβεται αυτή τη στιγμή και σας εκτιμά πάρα πολύ και ήρθε η ώρα να γίνει σύνδεση ρε παιδί μου κατά κάποιον τρόπο, να ενωθούν οι δικές σας δυνάμεις, γιατί εσείς είστε ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Αυτό το ζευγάρι τώρα, τα δύο κύπελα, δες πως, τι παλεύουν. Παλεύουνε τα οικονομικά τους, παλεύουνε τους εθισμούς τους, δηλαδή είναι γύρω-γύρω, είστε εμπλεγμένοι από κακές ενέργειες. Ω Παναγία μου, και ο αυτοκράτορας εδώ, ακόμα χειρότερο μου το κάνει. Τέλος πάντων, ο αυτοκράτορας όμως τώρα δείχνει ότι, είπαμε, θα βρει έναν τρόπο, βλέπεις εδώ τη γέφυρα επικοινωνίας που λέω, θα βρει έναν τρόπο να επικοινωνήσει μαζί σου. Όπως σου είπα, θα βάλει άλλο πρόσωπο. Μια φίλη σου, ένα φίλο του, θα βάλει άλλο πρόσωπο για να κάνει αυτή την επικοινωνία. Με τον αυτοκράτορα λοιπόν τώρα έχουμε την εξής εξέλιξη. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος είναι πολύ δυνατός, πάρα πολύ δυνατός. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια φήμη για τους περισσότερους τώρα στη δουλειά του και μπορεί να είναι και καλός κρεοπόλης, έτσι. Έχει μια φήμη στη δουλειά του και το θέμα είναι ότι είχε χαθεί ο έλεγχος στο παρελθόν, ξέρετε, όταν έχεις μια τέτοια θέση, τι είπαμε ότι γίνεται, γύρω σου μαζεύεις πολλούς που σου λένε είσαι ο ένας και ο μοναδικός, έτσι. Αυτό το λέγαμε και χθες, προχθές, δεν θυμάμαι στο live. Μαζεύεις πολλούς αυλικούς και αυτός ο άνθρωπος είχε πολλούς αυλικούς, δυστυχώς. Εκεί έχασε τον έλεγχο, λέει, και εκεί ίσως ξόδεψε τα λεφτά, ξόδευε λεφτά. Άμα ήταν πολιτικός, είχε γίνει κατάχρηση εδώ. Εάν ήταν δική του η δουλειά, είχε κάνει κατάχρηση στα χρήματά του, τα οποία ξόδευε παραπάνω από όσα είχε. Και χάθηκε η σταθερότητα, ο έλεγχος και η συγκέντρωση. Όμως τι γίνεται, τι είπαμε, ότι εσένα είσαι ο στόχος του διαβολακίου, γιατί εσύ ήσουν το μόνο άτομο που τον κρατούσε αυτόν τον άνθρωπο. Επανασύνδεση, 6 κύπελα, με αλλαγές όμως. Βλέπεις εδώ τις πεταλουδίτσες, έτσι, τι ωραία. Και τύχη με τα τραχάκια εδώ πέρα. Λοιπόν, όπως σου είπα, ναι, με φιλικά πρόσωπα θα γίνει η επανασύνδεση, θα βοηθήσουν, 6 κύπελα. Νοσταλγείτε ο ένας τον άλλον αυτή τη στιγμή, το παρελθόν σας, τις αναμνήσεις που έχετε μεταξύ σας, τις νοσταλγείτε. Και οι δυο θέλετε αυτή την επανένωση και αυτή η επανένωση λέει για όσους γίνει και μακάρι για όσους τη θέλετε παιδιά, θα γίνει μέσα από θεραπεία και τώρα πια θα απολαύσετε το μέλλον σας γιατί θα φύγουν από γύρω σας όλοι αυτοί οι αυλικοί. Δηλαδή έβαλε μυαλό, φαντάζομαι εδώ πέρα, έτσι πως το λέει,
Επίσης μπορεί να γνωρίζεστε κάποιοι από παιδική ηλικία, για κάποιους να είναι μικρότερης ηλικίας το αγόρι, κάποιος αρκετά μεγάλης ηλικίας ο άντρας να είναι, κάποιος να είναι στην ίδια ηλικία με εσένα και 2-3 χρόνια διαφορά. Όλοι δηλαδή με λίγα λόγια. Αλλά το βλέπω και θα το πω. Λοιπόν, τι άλλο. Μάλιστα. Με την Πανσέλινο εδώ πέρα βλέπεις πολλή ενέργεια νερού, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5 κάρτες νερού. Με την Πανσέλινο λοιπόν δείχνει ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα ήταν κρυμμένα πράγματα τα οποία θα φανερωθούν, όπως λέγαμε πριν, και θα βγουν στην επιφάνεια και ποιος ξόδεψε, τι ξόδεψε και όλα αυτά. Επίσης λέει ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε ότι πρέπει να εμπιστευτείς την διαίσθησή σου, πρέπει να χωρίς αμφιβολία, γιατί ήσουν ίσως για καιρό σε σύγχυση. Κάτι άγνωστο λέει, θα δείτε οτιδήποτε είναι άγνωστο για σας, θα το δείτε τώρα μπροστά σας, θα φανερωθεί. Κάτι που, ξέρεις, ειδικά αν είσαι ζώδιο νερό και διαισθανόσουνα κάτι, τώρα ήρθε η ώρα να φανερωθεί αυτό το κάτι. Ήρθε η ώρα. Και είναι πολύ σημαντικό για σένα, γιατί εσύ λες ότι πιστεύω ότι υπάρχουν κάποια μυστικά που δεν έχουν φανερωθεί. Έχεις κάποια σκέψη, μια διαίσθηση, μια αμφιβολία και είναι αλήθεια. Παλεύεις λοιπόν για όλα αυτά, το παλεύεις το διαβολάκι, 5 ράβδι, 5 ξύφι και αυτές οι δύο κάρτες βγαίνουν συνέχεια. Με τα 5 ξύφι λες ότι θα έρθεις και εσύ, ίσως επειδή παλεύεις ξεκάθαρα, έχεις καταλάβει τι συμβαίνει και τι παλεύεις και λες δεν σε φοβάμαι και θα χυμίξω πάνω σου δηλαδή στο εμπόδιο. Λες ότι εγώ θα δώσω τη μάχη μου την τελική με όλο το κόστος, γιατί είναι αδικία αυτό που έχει συμβεί στην αγάπη μου. Καταλαβαίνεις. Και λες ότι είναι κρίμα να δέχομαι τέτοια εχθρικότητα και τέτοια επιθετικότητα και ανταγωνιστικότητα, γιατί δεν λες ότι δεν έχω εγώ πειράξει κάποιον, δηλαδή δεν ασχολήθηκα με κάποιον. Είναι αδικία όλο αυτό που συμβαίνει, λες εσύ. Με τον ακόλουθο το ράβδον μας λέει αυτό το άτομο ότι ήταν λίγο παιχνιδιάρικο, ήταν λίγο ενθουσιάζονταν εύκολα παραπάνω από το σωστό, παραπάνω από το κανονικό και κάπου δεν είχε την αίσθηση του φόβου, ξέρεις, σαν τα παιδάκια, ακριβώς δίχρονο. Οπότε ξέρεις τώρα, δεν φοβότανε και νόμιζε ότι έχει άπειρες δυνατότητες στη ζωή του και πάντα θα μπορούσε να τα καλύψει όλο χωρίς να φανερωθούν. Όχι, δεν πάει έτσι και... μάλιστα, και τώρα φοβάται να έρθει, γι' αυτό είπαμε θα βάλει άλλον, μάλιστα με τα 8 κύπελα. Τώρα κάνει γύρω. Έχει κανένα μήνα ειδικά, γι' αυτό βγαίνει σου λέω τελευταία πάρα πολύ. Έχει ένα μήνα, μη σου πω, όχι δεν έχει ένα μήνα ψέματα, έχει 3 μήνες, από το Μάρτιο. Έχει από το Μάρτιο, έχει τρελαθεί. Κάνει μπρος, κάνει πίσω, κάνει μπρος, κάνει πίσω. Προσπαθεί να βρει πράγματα να το γεμίσουν, δεν βρίσκει. Νιώθει ότι τον έχεις εγκαταλείψει από την άλλη. Προσπαθεί να απομακρυνθεί από σένα, να σε αφήσει πίσω, δεν μπορεί. Προσπαθεί να σε αποχωριστεί, δεν μπορεί. Ό,τι και να γνωρίζει, ό,τι και να έχει μπροστά του, δεν τον γεμίζει με τίποτα όμως. Με τίποτα. Απλά επειδή έχετε και κάποια ενεργειακή απόσταση, είτε χιλιομετρική είτε ψυχική, προσπαθεί μέσα στο μυαλό του να το καλύψει αυτό, να δει τι γίνεται, πώς γίνεται, δηλαδή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα η αλήθεια είναι ότι ο εγωισμός υπερίσχυε από τα συναισθήματα αυτού του ανθρώπου. Ο εγωισμός όμως είχε να κάνει με τους εθισμούς στο κεφάλι και τις φοβίες. Και οι περισσότερες φοβίες, ξαναλέω, έχουν να κάνουν με το ότι σε φοβόταν αυτό το άτομο μην τυχόν και κάνεις κάτι. Με ένα άλλο άτομο, τη ζήλια, πολύ ανασφάλεια, πω ανασφάλεια. Να δω λίγο τώρα για την καινούργια γνωριμία για εσάς που ενδιαφέρεστε και να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά καινούργια γνωριμία, λέει, βγαίνει εδώ πέρα το εξής. Θα βρεθείτε, λέει, σε χώρο διασκέδασης με φιλικά πρόσωπα, τα οποία εσείς δεν ξέρω τι συμβαίνει τώρα, αλλά θα έχετε πολύ, πώς το λένε,
θα σας την πέφτουνε, τώρα δεν μου έρχεται η λέξη, αρκετοί. Οπότε σε κάποιο διεκπληκτισμό έτσι και σε αυτόν τον χώρο μπορεί να μπερδευτεί το άτομο που σε ενδιαφέρει το καινούριο και να παλέψει για σένα και αυτό να σε εξητάρει τώρα και μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας βέβαια, όχι πολύ, κανένα χρόνο, και να βιώσεις αυτή την κατάσταση με πολύ πάθος, να μου πεις πω τι είναι αυτός τώρα, παλεύει για μένα, κατάλαβες, θα τον βρεις πολύ θαραλέο, πολύ περιπετειώδη. Απ' την άλλη όμως θα ανακαλύψεις ότι είναι και λίγο δειλός, ενώ αυτό το wow ήταν η πρώτη εικόνα για να σε διεκδικήσει, μετά το χάνει όλο. Δηλαδή θα προσέξεις, πάντα σου λέω το πρώτο εξάμηνο, εφτάμηνο, να είσαι ψύχρεμη και cool και μετά άμα δεις ότι προχωράει όλο αυτό, τότε να αρχίσεις να αφήνεις τον εαυτό σου 100%. Ξέρω ότι είναι δύσκολο γιατί τα συναισθήματα δεν τα μετράς με ζυγαριά, αλλά επειδή έχει κάποιες τάσεις φυγής αυτό το άτομο και αρκετούς εγωισμούς και φοβίες, ίσως ας πούμε στο λέω για να μην έχεις προβλήματα. Κάποιοι άλλοι που θα κάνετε μέσω διαδικτύου την γνωριμία και είναι μεγαλύτερης ηλικίας, θα προσέχετε επίσης να μην τυχόν και είναι παντρεμένος, γιατί θα πρέπει να δείτε αν έχει διαζύγιο, οπωσδήποτε, γιατί μπορεί να θέλει μόνο διασκέδαση, να το έχει αυτό σαν παιχνίδι. Για κάποιους άλλους που το γνωρίζει σε επαγγελματικό κομμάτι και είναι ας πούμε το αφεντικό σου, θα προσέξεις εδώ πάρα πολύ, γιατί θα γίνεις πολύ κτητική εκεί και μπορεί να χάσεις και τη δουλειά σου. Εάν θα πας και κάνεις κάποια τέτοια σχέση, θα προσέξεις να μην πέσεις πάνω του και να βασίζεσαι σε πάνω του επειδή είναι το αφεντικό, να στο πω έτσι, καθόλου. Θα πρέπει να κρατήσεις τη θέση σου, γιατί θα έχεις ανταγωνισμό μέσα στη δουλειά και θα σου κάνουν bullying λόγω αυτής της κατάστασης. Ή τουλάχιστον να μην το ξέρει κάποιος. Ξέρω εγώ, δεν ξέρω πώς. Γιατί μπορεί να χάσει τη δουλειά σου και να την έχεις ανάγκη πραγματικά. Έτσι, προσέξτε λίγο. Δεν ξέρω εδώ πώς θα πάει σε αυτή την περίπτωση. Σε αυτές οι δύο περιπτώσεις είναι λίγο δύσκολα. Όχι λίγο, αρκετά δύσκολα. Δεν τρελάθηκα από τη χαρά μου που το βλέπω, αλλά θα τη ζήσετε κάποια αυτή την περιπέτεια, οπότε αυτό που θα σου πω είναι να έχεις εσύ την αλήθεια σου και να είσαι ακέραια απέναντι σε αυτό, γιατί θα τα ζήσεις, είναι καρμικό να συμβούν, αλλά να έχεις ξεκάθαρη τη θέση σου, να μην χώνεσαι, να μην έχεις καμιά υπεροψία, γιατί ας πούμε τα έχεις με το αφεντικό, ας πούμε τώρα, κατάλαβες, λέμε τώρα έτσι. Επίσης για τον κύριο που μπορεί να είναι μεγαλύτερης ηλικίας και να έχει κάποιο γάμο επάνω του, πρέπει οπωσδήποτε να είναι ξεκάθαρο. Μην σου πει, καλέ, περίμενε, εγώ θα πάρω διαζύγιο αύριο το πρωί. Όχι, περισσότεροι αυτό λένε, να ξέρεις. Και στο τέλος, ειδικά όταν είναι η αρχή κανένα τρίμηνο, είναι τόσο ενθουσιασμένοι που το πιστεύουν κιόλας. Και μετά αρχίζουν τα δύσκολα. Οπότε πρόσεχε σε αυτό το σημείο, ξαναλέω, θα μπλέξεις μαζί με αυτό το άτομο μόνο αν είναι ξεκάθαρο. Αλλιώς, επειδή είναι καρμικό, θα εμπλακείς και θα έχεις μεγάλο βαθμό δυσκολίας για να το ξεπεράσεις. Οκ, θα μου πεις τώρα τίποτα δεν γίνεται με τις καινούριες γνωριμίες. Γίνεται, απλά εσείς που θα πετύχετε με την καινούρια γνωριμία θα είναι επειδή πιστεύετε πολύ στον εαυτό σας και είστε καθαροί, δηλαδή δεν μπλέκετε σε καταστάσεις περίεργες. Κατάλαβες, δεν μπλέκετε ως τρίτα πρόσωπα. Είναι ξεκάθαρο. Και δεν το λέω για να σε μαλώσω, γιατί συμβαίνει σαν τρίτο πρόσωπο, γιατί δεν θα πετύχει, το λέω. Οκ. Και βασικά δεν πρέπει να μπαίνουμε σε τρίτα πρόσωπα κανένας μας. Αυτό είναι θέμα και λίγο με εμάς τα κορίτσια πρέπει λίγο να υπάρχει μέσα μας. Εντάξει, δεν μπλέκουμε με αλληνής άντρα και δεν μπλέκουμε με παντρεμένους. Λίγο και πρέπει να τους βάλουμε και στη θέση τους. Αυτούς, γιατί εγώ εδώ πέρα όλη μέρα αυτό ακούω. Μου έλεγε ότι θα χωρίσει, και τελικά έπαιρνες και κάρμα και δεν χώριζε. Κατάλαβες, και δεν θέλουμε να χωρίσει εμείς, δεν θέλουμε να χωρίσουμε κανένα, γιατί είναι κάρμα δικό μας μετά. Πρόσεξε το αυτό. Εντάξει, βρες έναν άνθρωπο, ο οποίος θα μου πεις δεν υπάρχουνε. Απλά κάνουμε το λάθος ότι κοιτάμε εδώ μπροστά μας, δηλαδή εκεί στην περιοχή μας. Όχι.
Ο άνθρωπος που μας ενδιαφέρει μπορεί να έρθει από τη Ζιμπάμπουε. Δεν ξέρεις που είναι αυτή τη στιγμή. Και αυτό το λέω συνέχεια. Μην κάνετε το λάθος και να λέτε επίσης δεν υπάρχει άντρας, δεν υπάρχει γυναίκα. Δεν υπάρχει άντρας, δεν υπάρχει γυναίκα. Όλη μέρα και αυτό ακούω. Υπάρχει και παραυπάρχει. Απλά δεν γίνεται να συναντήσεις με τη μία το τέλειο μέσα στα 8 δις που είμαστε το τέλειο. Είναι μαθήματα που πρέπει να πάρουμε. Κάποτε καθόταν με έναν άνθρωπο σε όλη του τη ζωή και ήταν όλοι δυστυχισμένοι, με την έννοια πια ότι ό,τι μου κάτσε, κατάλαβες. Τώρα έχεις την ευκαιρία να βρεις, να αποκτήσεις κάποια εμπειρία και να αναδείς ποιο είναι το άλλο σου μισό, να το βρεις. Και έχεις και όλη τη γνώση τώρα. Κάθε μέρα σου δίνονται πολλές πληροφορίες για το πώς μπορείς να το βρεις αυτό το τέλειο καρμικό, αυτήν εδώ την κάρτα. Ανά τους αιώνες έχει δουλέψει αυτό πολύ να ψάχνω το καρμικό μου. Οι περισσότεροι όμως με μεγάλες μάχες που έχουμε δώσει στη ζωή μας, 5 ράβδι, 5 ξύφη, λίγο αυτό το φοβόμαστε, ότι δεν υπάρχει. Έτσι λοιπόν είμαστε σε μία φάση που πάμε για αλλαγές, μεγάλες αλλαγές, μυστικά αποκαλύπτονται και δεν αποκαλύπτονται μόνο τα μυστικά, αποκαλύπτεται ό,τι είναι να αποκαλυφθεί για να μπουν τα πράγματα σε μία σειρά. Αλλαγές είτε με επανασύνδεση είτε με καινούρια γνωριμία, το παν είναι να έχουμε βάλει όρια εμείς στον εαυτό μας αρχικά, να μην δεχόμαστε τίποτα λιγότερο από αυτό που μας αξίζει. Έχουμε αλλάξει, λέει εδώ πέρα, η αλήθεια είναι αυτή. Έχουν γίνει αλλαγές σε εμάς, τώρα περιμένουμε να δούμε από το άλλο πρόσωπο που μας ενδιαφέρει ποιες είναι οι αλλαγές που έχει κάνει στη ζωή του αυτός ο άνθρωπος. Χιλιά συγγνώμη για το θόρυβο, ξαναλέω, αν είναι δυνατόν. Δυστυχώς δεν μπορώ να σταματήσω. Τέλος πάντων. Και θέλουμε να δούμε με τα 8 κύπελα πόσο έτοιμο είναι αυτό το άτομο να έρθει σε σένα και να μην δειλιάσει αυτή τη φορά και να είναι εκεί. Δείχνει λοιπόν ότι υπάρχει ένα αρκετά καλό ποσοστό στην ανθρωπότητα, τώρα δεν θα πω ότι είναι 10 άτομα, 100 και 200, υπάρχει ένα καλό ποσοστό εδώ πέρα που δείχνει ότι κάποιοι φεύγουν από την ανασφάλειά τους και αναζητούν επιτέλους, προχωράνε παρακάτω, κάνουν την κίνηση και να φέρουν αυτή την ισορροπία μέσα με δυναμισμό, ενώ κάτι τέτοιο δεν γινόταν στο παρελθόν. Και αυτή είναι και η δικαίωσή σου. Δικαίωση στην αγάπη και στην αλήθεια, συγκλονιστικό. Δικαίωση στην επανασύνδεση, γιατί μπορεί σε κάποιους να έλεγες ότι εγώ θα έχω επανασύνδεση και να σε κορόιδε. Τι επανασύνδεση να έχεις, μωρέ. Δηλαδή, ξέρεις, και ειδικά επειδή βγάζεις και αρκετά πεντάκτηνα εδώ πέρα, μπορεί να περιμένεις και πάνω από χρόνο και να λένε έλα ρε, τι επανασύνδεση. Και όμως βγαίνει. Τέλος πάντων, εδώ με τον ακόλουθο των ράβδων, τι λέμε εδώ σε αυτήν την ενέργεια. Ήσασταν φτωχοί στο πνεύμα και ιδίως στο παρελθόν. Με τα 5 πεντάκτηνα για να καταλάβετε τι σχέση είχατε, καρμική, όταν χάθηκε αυτή η σχέση αρχίσατε να ψάχνετε το ένα στον άλλον και να καταλαβαίνετε ότι σας λείπει και πόσο σας λείπει και εσείς και ο άλλος. Με τον ακόλουθο των ράβδων λέει ότι εδώ πέρα σας έβαλε μία δοκιμασία του σύμπαν και τους δύο, αυτός πάντα όταν τα βρίσκε λίγο σκούρα την κοπανούσε, άρα τώρα έχει μετανιώσει γι' αυτό και θέλει να έρθει πίσω να το διορθώσει, γιατί βλέπει μπροστά του βλέπει ότι πόσο σε έκανε να υποφέρεις και έχει μετανιώσει για τη δειλία που είχε στο παρελθόν και για τα ψέματα που έχει πει. Και έρχεται πίσω σε σένα, κοιτάζει τα 6 κύπελα, μέσα από μία μάχη που θα πρέπει να δώσει για σένα, να ξαναφουντώσει η φλόγα σας, θα δώσει μάχη, θα πει την αλήθεια αναγκαστικά και είναι θέμα χρόνου να γίνει. Πια. Θα πει την αλήθεια αναγκαστικά, την αλήθεια. Αυτή η αλήθεια σε δικαιώνει στην αγάπη, γιατί στο παρελθόν είπαμε ότι όλοι ήταν εναντίον σου. Περίμενε πόσα πεντάρια έχω, 1, 2. Ήταν εναντίον σου λοιπόν όλοι, γιατί υποστήριζες πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο που ο ίδιος δεν σε υποστήριξε καθόλου, θέλω να ομολογήσω. Εδώ πέρα δυστυχώς δεν έβαλε όρια. Τέλος πάντων, έχουμε μία γέφυρα επικοινωνίας, έχει γίνει ο κύκλος, τώρα ήρθε η ώρα για να γίνει επιτέλους αυτή η επικοινωνία, αυτή η συνάντηση, έτσι.
Και τώρα πάμε σε νέα σελήνη, άρα μέχρι την Πανσέλινο αυτή η ιστορία εδώ πέρα θα γίνει. Τώρα νέα σελήνη νομίζω, δεν είμαι σίγουρη, έχουμε στις 27, δεν θυμάμαι. Υπολόγισε τώρα και μέχρι και την Πανσέλινο, έχω 2 κάρτες εδώ που το λένε, μη σου πω 3. Θα υπάρχει το άνοιγμα είναι μέχρι τότε και οπότε περιμένουμε τις εξελίξεις σε αυτή την υπόθεση. Κεντρική κάρτα είναι τα 8 πεντάκτηνα που λένε ότι έχετε κάνει πολύ σκληρή δουλειά για να γίνει όλο αυτό να πετύχει. Έχετε κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό σας για να φτάσετε τη ζωή σας εκεί που τη θέλετε και πολύ καλά κάνατε. Γιατί λέει θέσατε πολύ υψηλά στάνταρ στον εαυτό σας και ειδικά στο κομμάτι της αφοσίωσης, ότι πρέπει να είναι ένα ζευγάρι αφοσιωμένο ένας με τον άλλον. Το δουλέψατε πολύ μέσα σας και γι' αυτό τραβάτε την ενέργεια αυτού του ανθρώπου να γυρίσει πίσω. Γιατί δυναμώσατε πάρα πολύ με την εκπαίδευση που κάνατε στον ίδιο σας τον εαυτό. Άρα θα με καταλάβεις όταν θα σου πω ότι στο παρελθόν δεν έδινες εσύ αξία σε σένα. Στο λέω πάντα, ακόμα μία φορά, θα σου το πω. Και θα σε ευχαριστήσω ακόμα μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις να κάνεις, κάνε και πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9, όταν θα ανεβαίνει ένα βίντεο. Αν θέλεις επίσης, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρεούλα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Όλο το άνοιγμα έχει να κάνει με ότι εκπαιδεύω το μυαλό μου, τη ζωή μου για να ζήσω τα καλύτερα που μου ανήκουν. Έχουμε πολύ ωραίες εξελίξεις στην αγάπη, πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις, μέσα από γνώση, μέσα από εμπειρία και έχουμε και πολύ ωραία ενέργεια στο ότι κάποιος που έχει κάνει κακό θα πληρώσει. Τι σημαίνει ωραία ενέργεια? Σημαίνει ότι πήρε μαθήματα ή θα πάρει τα οποία δεν θα το ξανακάνει. Θα βάλει μυαλό με λίγα λόγια. Σας ευχαριστώ θερμά, να είστε καλά, να σας προσέχετε πάντα.